τα νέα προγράμματα σπουδών, το πολλαπλό βιβλίο, το ψηφιακό φροντιστήριο και την ηλεκτρονική πλατφόρμα καταγγελιών για περιστατικά βία στα σχολεία, μίλησε ο πρόεδρος του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής, Σπύρος Δουκάκης. Τι είναι το ψηφιακό φροντιστήριο και πότε θα ξεκινήσει? Είναι σαν την ενισχυτική διδασκαλία, αλλά στην ψηφιακή μορφή? Μιλάμε για μια ιδέα, μια εξαιρετική ιδέα που προέρχεται από το σκεπτικό ότι τα παιδιά μας παρακολουθούν κανάλια διαδικτυακά και ως εκ τούτου, αν μπορέσουμε να προσφέρουμε κατάλληλα βίντεο με το περιεχόμενο που διδάσκεται η σχολική εκπαίδευση, θα έχουν μια μοναδική ευκαιρία τα παιδιά στο δικό τους χρόνο, στο δικό τους ρυθμό να επαναλάβουν κάτι, να το ξαναδούν με έναν διαφορετικό τρόπο και να μπορέσουν να ενισχύσουν τη μάθησή τους. Πώς θα λειτουργεί αυτό? Ποια θα είναι η διαδικασία? Οι μαθητές θα συνδέονται στο κανάλι του Υπουργείου Παιδείας και θα μπορούν να παρακολουθούν τα συγκεκριμένα βίντεο και ταυτόχρονα αυτά να συνδέονται με άλλα ψηφιακά υλικά που έχει διαθέσιμα το Υπουργείο Παιδείας για τους μαθητές και τους εκπαιδευτικούς. Έχουμε κάποιο χρονοδιάγραμμα πότε θα βγει στον αέρα και ποια θα είναι τα μαθήματα αρχικά? Πολύ σύντομα θα είμαστε στον αέρα που λένε, με δύο γνωστικά αντικείμενα, τα μαθηματικά του γυμνασίου και τη γλώσσα του γυμνασίου αντίστοιχα. Θα ξεκινήσουμε με το κομμάτι του περιεχομένου που τρέχει μπροστά μας το επόμενο διάστημα και μέχρι το τέλος του σχολικού έτους αυτού θα έχει ολοκληρωθεί όλο το περιεχόμενο των μαθηματικών του γυμνασίου και της νεοελληνικής γλώσσας του γυμνασίου. Αμέσως μετά θα αρχίσουμε να εμπλουτίζουμε το περιεχόμενο με όλα τα μαθήματα και για όλες τις τάξεις. Του γυμνασίου. Και του λυκείου και κάποιων τάξεων του δημοτικού. Εκεί δηλαδή θα μπαίνει ο μαθητής και θα βλέπει ένα μαγνητοσκοπημένο βίντεο από ό,τι καταλαβαίνω. Αν έχει κάποια ερώτηση... Τα επόμενα βήματα είναι να το συνδέσουμε και με πραγματική ευκαιρία, μάλλον ευκαιρία στο μαθητή να μιλήσει με έναν εκπαιδευτικό που θα βρίσκεται παρασκηνιακά και θα μπορεί να του λύσει κάποια συγκεκριμένη απορία. Ψηφιακοί διαδραστικοί πίνακες έχουν εγκατασταθεί στα σχολεία. Πότε θα ολοκληρωθεί η εγκατάσταση? Και πώς σχετίζονται με το νέα προγράμματα σπουδών, αλλά και το πολλαπλό βιβλίο? Ξεκινάω λίγο με τα προγράμματα σπουδών. Μάρτιο του 2023 έχουν περάσει σε φύλλη εφημερίδας κυβερνήσεως όλα. Με βάση αυτό προκηρύχθηκαν τα νέα σχολικά βιβλία. Δύο πράγματα για αυτά. Το πολλαπλό βιβλίο έρχεται συνέχεια του πρόγραμμα σπουδών, το οποίο βάζει ως βασικό θέμα το προσδοκόμενο μαθησιακό αποτέλεσμα. Δηλαδή, λέει τι αναμένω να έχω μάθει. Σκεφτείτε ότι πετύχαμε με τα νέα προγράμματα σπουδών να φτιάξουμε το σενάριο, σκεφτείτε το ως μια ταινία, να φτιάξουμε το σενάριο από την πρώτη δημοτικού, από τον νηπιαγωγείο μάλλον μέχρι την τρίτη λυκείου, τι θα μάθει ο μαθητής μας. Και αυτό το κάνουμε με το προσδοκόμενο μαθησιακό αποτέλεσμα. Έρχονται τα βιβλία, το πολλαπλό βιβλίο, όπου στηρίζονται πάνω στα προγράμματα σπουδών και δεν έρχονται για να είναι πάλι όπως παλιά ένα βιβλίο το οποίο διαβάζει ο μαθητής, απομνημονεύει και το λέει την επόμενη μέρα στο σχολείο, αλλά είναι ένα βοηθητικό εργαλείο στα χέρια του, στα τόσο άλλα που του παρέχει αυτό το νέο μοντέλο εκπαίδευσης. Ταυτόχρονα και τον εκπαιδευτικό. Έχει και αυτός πολλαπλές πηγές να αξιοποιήσει για να κάνει καλύτερα το έργο του. Και όλα αυτά έρχονται να εμπλουτιστούν με το ψηφιακό υλικό που είναι διαθέσιμο μέσα από ένα μεγάλο έργο του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής και του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας σε σχέση με τα ψηφιακά αντικείμενα και με τα διαδραστικά συστήματα μάθησης που έχουν ήδη κατασταθεί σε εκατοντάδες σχολεία στην Ελλάδα και συνεχίζεται η κατάστασή τους, η οποία θα ολοκληρωθεί το Σεπτέμβριο του 2024. Ξεκινούν οι ψηφιακοί πίνακες από ποιες τάξεις και μέχρι πού θα φτάσουν? Ωραία. Αυτή τη στιγμή το πρόγραμμα προέβλεπε 36.000 διαδραστικά συστήματα μάθησης από την 5η Δημοτικού μέχρι και την 3η Λυκείου. Έχουν πάει σε πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας. Συνεχίζεται η διαδικασία αυτή το προσεχές διάστημα. Έχουμε μια εξαιρετικά καλή εικόνα από τους εκπαιδευτικούς. Ξέρετε, ήταν από τα πρώτα πράγματα που έκανα και εγώ όταν ήρθα στο φορέα. Έχω στην πλάτη μου 23 χρόνια εκπαιδευτικό στις τάξεις, 2 χρόνια στο πανεπιστήμιο και μόλις ήρθα εδώ πέρα είπα να δω και εγώ το διαδραστικό και τον έφερα στο γραφείο ακριβώς για να το δοκιμάσουμε, να παίξουμε μαζί του, να δούμε πώς πάει. Βρεθήκαμε στην Κρήτη, υπογράψαμε ένα μνημόνιο συνεργασίας με το Ινστιτούτο Τεχνολογίας και Έρευνας εκεί πέρα, ακριβώς για να ενισχύσουμε τις δράσεις επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών που έχουν ήδη ξεκινήσει πάνω στα διαδραστικά συστήματα μάθησης και είναι πολύ ικανοποιημένοι εκπαιδευτικοί. Το βιβλίο
ουσιαστικά είναι ένα βοηθητικό εργαλείο. Δεν είναι το εργαλείο μάθησης πλέον. Με άλλα λόγια, ο εκπαιδευτικός δεν θα διδάξει ξανά το βιβλίο. Το βιβλίο είναι για να το έχει ο μαθητής στο σπίτι του, να το λάβει υπόψη του στην περίπτωση που δεν έχει κατανοήσει κάτι από το πρωινό μάθημα. Στην πραγματικότητα έχει πολλαπλά υλικά ο εκπαιδευτικός και σίγουρα θα πετύχει καλύτερα το στόχο του με αυτό που πετύχαινε σήμερα. Πού εμπλέκεται το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής στην πλατφόρμα καταγγελιών για το bullying? Εμείς προσπαθούμε να στήσουμε όλες αυτές τις δράσεις που απαιτούνται ώστε να προλαμβάνουμε όλα αυτά τα περιστατικά και ταυτόχρονα να δίνουμε τις οδηγίες και τους τρόπους με τους οποίους οι εκπαιδευτικοί μπορούν να αντιμετωπίσουν σχετικά περιστατικά σε οποιοδήποτε από αυτά τα στάδια, μαζί με προγράμματα που μπορούν να τρέχουν στα σχολεία ώστε να ενισχύουμε τους εκπαιδευτικούς. Πρόσφατα καλέσαμε και τα πανεπιστήμια να συνεργαστούν μαζί μας για να κάνουμε έρευνα για το πού βρίσκεται η κατάσταση του bullying στην Ελλάδα, η οποία έχει γίνει μερικά χρόνια πίσω, οπότε να δούμε πώς είναι η εξελίξη αυτή τη στιγμή. Τι είναι το Ανοιχτό Μητρό Εκπαιδευτικών που ξεκίνησε πριν από μία εβδομάδα και τι σημαίνει αυτό για την εκπαιδευτική κοινότητα? Οι εκπαιδευτικοί εθελοντικά θα εγγράφονται σε αυτό το μητρό και από εκεί το ΟΗΕ θα αξιοποιεί ανθρώπους για να μπορούν να συνδράμουν σε δράση του φορέα. Δίνω παραδείγματα. Εργαστήρια δεξιοτήτων. Έχουμε ένα πλούσιο υλικό πάνω από 550 εργαστήρια, τα οποία συνεχώς χρειάζονται ανανέωση. Θα αξιοποιήσουμε εκπαιδευτικούς από αυτό το μητρό, ώστε να τα αξιολογήσουν, να μας δώσουν κριτική, να τα βελτιώσουμε. Θέματα από την Τράπεζα Θεμάτων Διαβαθμισμένης Σχολείας, να μας δώσουν εικόνα για τα θέματα και πώς θα μπορούσαν να βελτιωθούν περισσότερο. Δράσεις, συνεπώς, που κάνει ο φορέας και δεν υπάρχουν χρήματα για αυτά από έργα χρηματοδοτούμενα είτε από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων είτε από ευρωπαϊκά προγράμματα, να μπορέσουμε να τα κάνουμε μέσα στο φορέα με τη βοήθεια και την ενίσχυση της εκπαιδευτικής κοινότητας. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Λουκάκη. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ θερμά.